καφέ και φεύγουμε για το Opera House που εκεί πέρα θα πάρουμε το λεωφορείο. Πάλι το λέει. It's in 18, ναι. Okay. Ωραία, λοιπόν. Πάμε για να πάρουμε τα εισιτήρια και να ξεκινήσουμε το tour. Το καφέ ήταν ωραίο βασικά. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, φτάσαμε, πάμε να πάρουμε το εισιτήριο και να μπούμε μετά στο λεωφορείο. Λοιπόν, το εισιτήριο το παίρνουμε από εδώ, από αυτό το που εκεί πέρα. Οπότε, ναι, πάμε να παραλάβουμε. Ναι, το κατάλαβα. Πήραμε το εισιτήριο. Είναι καλύτερα από ό,τι είδα. Εμείς το κάναμε booking online από το KK Day και βασικά είναι λίγο πιο φθηνό από το να αγοράσεις εδώ πέρα. Εδώ άμα το αγοράσεις είναι $13 το ένα, εμείς το πήραμε για περίπου 10. Οπότε τώρα περιμένουμε το λεωφορείο. Λοιπόν, ήρθαμε να πάρουμε καφεδάκι για το λεωφορείο. Σε αυτό το... εντάξει, γενικά ωραίο καφέ. Εδώ είναι όπως φαίνεται μέσα. Οι τιμές είναι βασικά διπλές με σχέση το Dana, αλλά ναι, είναι ό,τι είναι. Λοιπόν, όπως σας είπα πριν, δύο καφεδάκια μας κόστησαν 221.000 νόμισμα Βιετνάμ. Εντάξει, θα μπορούσα να είναι και χειρότερα. Σε ιαπωνικά γέννη είναι 2,68. Είναι ακριβό, είναι 13 ευρώ. Καλά τι κρίμα. 13 ευρώ και τα δύο μαζί. Εντάξει, τσιβημένο. Πάμε για λεωφορείο. Yeah, what time we're gonna jump in and out, right? Λοιπόν, εδώ είναι το λεωφορείο, φτάσαμε, αλλά δυστυχώς ήταν γεμάτο, οπότε θα περιμένουμε το άλλο μισή ώρα αργότερα. Το λεωφορείο ήρθε τελικά με λίγο καθυστέρηση. Maybe we can stay for first and then come down later. Yeah, it feels like a stay here. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε το tour με το λεωφορείο. Αυτό εδώ είναι όπως βλέπετε. Μας κόστισε, όπως σας είπα και πριν, περίπου $10. Αυτό είναι 8 ευρώ, 7 ευρώ, 7,5 κάπου εκεί μέσα. Είναι για 4 ώρες. Έχω πάρει καφεδάκι. You could make it? You just want me to change the height. So, yes. Okay.
Έχεις δίκιο εδώ. τότε. Επομένως. Thank you. Thank you. Ωραία, λοιπόν πήραμε ακουστικά για την ξενάγηση. Έχουμε χάρτη και είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Λοιπόν, ξεκινήσαμε το ταξίδι με το λεωφορείο, το γύρο της πόλης. Κάναμε μια στάση για φαγητό σε local place. Βάλουμε ριζάκι. Δεν ξέρω ακριβώς τι θα φάμε, αλλά θα δούμε. Ήρθε. Λοιπόν, εκεί πέρα πίσω είναι η αγορά, αλλά είναι πραγματικά χαοτική. Εγώ προσωπικά δεν θα ξαναπήγαινα εκεί μέσα. Άρα ναι, άμα θέλετε να πάτε, έχει διάφορες επιλογές από φαγητό, από πράγματα, από τα πάντα. Λοιπόν παιδιά, εδώ είναι το Notre Dame, αλλά πραγματικά δεν έχω κουράγια για άλλο βίντεο, οπότε κάτσε να μας... Ναι. Οπότε πάμε στο δωμάτιο για ξεκούραση και τα λέμε ξανά.